Το έχεις πάθει κι εσύ αυτό? Αγοράζεις από το μαγαζί ή φέρνεις από τον κήπο αυτά τα τραγανά ζουμερά καρότα. Τα βάζεις στο ψυγείο, σκεπτόμενος την υπέροχη σαλάτα ή τη σούπα του Σαββατοκύριακου. Και όταν έρχεται η ώρα να τα βγάλεις, ανακαλύπτεις κάτι μαλακό, ζαρωμένο και εντελώς άνοστο. Σου θυμίζει κάτι. Σήμερα θα δώσουμε ένα τέλος σε αυτό. Μια για πάντα. Θα σου δείξω μια πανέξυπνη, σχεδόν ξεχασμένη μέθοδο που θα κρατήσει τα καρότα σου φρέσκα, όχι για εβδομάδες, αλλά για μήνες. Και το πιο απίστευτο, δεν χρειάζεσαι κελάρι, ενώ ο τρόπος είναι απίστευτα απλός και προσιτός σε όλους. Θα πάθεις σοκ όταν μάθεις τι έκανες λάθος όλο αυτό τον καιρό. Παρεμπιπτόντως, γράψε μου τώρα στα σχόλια ποια ήταν η πιο επική σου αποτυχία στη συντήρηση λαχανικών. Είμαι σίγουρος ότι όλοι έχουμε μια τέτοια ιστορία. Πάμε να γελάσουμε παρέα. Πριν προχωρήσουμε στην ίδια τη μέθοδο, ας καταλάβουμε γιατί τέλος πάντων τα καρότα είναι τόσο ευαίσθητα. Το να γνωρίζεις τον εχθρό σου είναι η μισή νίκη. Η κύρια αιτία που χαλάνε γρήγορα είναι η απώλεια υγρασίας. Το ριζώδες λαχανικό αποτελείται κατά 90% από νερό και μέσω της λεπτής φλούδας του το εξατμίζει πολύ γρήγορα, ειδικά στον ξηρό αέρα του ψυγείου. Το αποτέλεσμα. Αυτή ακριβώς η μαλακή υφή και η απώλεια της τραγανότητας. Ο δεύτερος εχθρός είναι η σύψη που προκαλείται από βακτήρια και μύκητες. Οποιαδήποτε, ακόμα και μικροσκοπική, ζημιά στη φλούδα γίνεται πύλη εισόδου για αυτούς. Και ο τρίτος, αφανής αντίπαλος, είναι το αέριο αιθυλένιο. Το εκρίνουν πολλά φρούτα και λαχανικά, όπως τα μήλα, οι μπανάνες, οι ντομάτες. Για τα καρότα, το αιθυλένιο είναι σήμα γύρανσης. Υπό την επίδρασή του, αρχίζουν να πικρίζουν και να χαλάνε πολύ πιο γρήγορα. Οπότε, αποθηκεύοντας καρότα δίπλα σε μήλα, ουσιαστικά επιταχύνει την καταστροφή τους. Αυτοί οι τρεις παράγοντες, η ξύρανση, η σύψη και το αιθυλένιο, είναι αυτοί που θα εξουδετερώσουμε με τη μέθοδό μας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε την ανάλυση των λαθών. Το πιο συνηθισμένο λάθος, που κάνει το 99% των ανθρώπων, είναι να αποθηκεύουν τα καρότα σε μια κλειστή πλαστική σακούλα. Φαίνεται λογικό. Η σακούλα υποτίθεται ότι διατηρεί την υγρασία. Ναι, αλλά ταυτόχρονα δημιουργεί ένα άλλο, πολύ πιο σοβαρό πρόβλημα. Μέσα στην αεροστεγή σακούλα, τα καρότα συνεχίζουν να αναπνέουν, απελευθερώνοντας διοξίδιο του άνθρακα και υγρασία. Αυτή η υγρασία δεν έχει πού να εξατμιστεί και καταλήγει να καθίσει ως συμπίκνωση στα τυχώματα της κούλξ, της σακούλας, αλλά και στα ίδια τα ριζώματα. Το αποτέλεσμα είναι ότι δημιουργείται ένα τέλειο υγρό περιβάλλον, ουσιαστικά ένα θερμοκήπιο για την ανάπτυξη μούχλας και βακτηρίων σύψης. Τα καρότα δεν μαραίνονται απλώς, αρχίζουν να καλύπτονται με ένα γλιώδες στρώμα και να σαπίζουν και μάλιστα πολύ γρήγορα. Αν παρόλα αυτά θέλετε να χρησιμοποιήσετε μια σακούλα, πρέπει είτε να είναι ειδική, με οπές, περφορέ, είτε να κάνετε εσείς πολλές τρύπες σε αυτήν. Αλλά ακόμα και έτσι, πρόκειται για προσωρινό μέτρο διάρκειας λίγων ημερών το πολύ. Για μακροχρόνια αποθήκευση, αυτή η μέθοδος είναι εντελώς ακατάλληλη και θα σας φέρει περισσότερο κακό παρά καλό. Φανταστείτε απλά. Βλέπετε καρότα μέσα σε μια θολή σακούλα, καλυμμένα με μούχλα. Ένα δεύτερο, πολύ σοβαρό λάθος, που αφορά κυρίως όσους καλλιεργούν μόνοι τους καρότα ή τα αγοράζουν σε ματσάκια, είναι η αποθήκευση μαζί με τα φύλλα τους, τη λεγόμενη κορυφή. Η πλούσια πράσινη κορώνα τους φαίνεται όμορφη και φρέσκια, αλλά για το ίδιο το λαχανικό λειτουργεί σαν αληθινό βαμπύρ. Μετά τη συγκομιδή, τα φύλλα συνεχίζουν να ζουν και εξατμίζουν ενεργά την υγρασία, ρουφώντας την κατευθείαν από το καρότο. Μπορείτε να κάνετε το εξής πείραμα. Αφήστε ένα καρότο με τα φύλλα του και από το άλλο κόψτε τα. Μέσα σε 1-2 μέρες, το πρώτο θα είναι αισθητά πιο μαλακό και μαραμένο. Η κορυφή απορροφά από το λαχανικό όχι μόνο το νερό, αλλά και τα θρεπτικά συστατικά, καθιστώντας το λιγότερο νόστιμο και ωφέλιμο. Επομένως, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε, μόλις φέρετε τα καρότα στο σπίτι από τον κήπο ή την αγορά, είναι να αφαιρέσετε αμέσως την πρασινάδα. Και προσέξτε, όχι απλώς να τα κόψετε με το χέρι, αλλά να τα αφαιρέσετε με ένα κοφτερό μαχαίρι, αφήνοντας έναν μίσχο μήκους περίπου 1 με 2 εκατοστών.
Αυτό θα βοηθήσει να σφραγιστεί η κορυφή και να επιβραδυνθούν οι διαδικασίες του μαρασμού. Να θυμάστε, η όμορφη πρασινάδα είναι ο χειρότερος εχθρός της μακροχρόνιας αποθήκευσης. Μπορείτε να δείτε τώρα στην οθόνη πώς ακριβώς πρέπει να κόψουμε τα φύλλα, αφήνοντας αυτό το μικρό κοτσάνι. Η τρίτη συνηθισμένη παρεξήγηση αφορά το σχολαστικό πλύσιμο των καρότων πριν την αποθήκευση. Εκ πρώτης όψεως, αυτό φαίνεται σωστό από άποψη υγιεινής. Αφαιρούμε το χώμα και μαζί του υποτίθεται και τα μικρόβια. Στην πράξη όμως ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Η στρώση χώματος που καλύπτει το καρότο είναι η φυσική του προστασία. Προφυλάσσει τη λεπτή φλούδα από την ξύρανση και τις μηχανικές φθορές. Όταν αρχίζουμε να τρίβουμε ενεργά το καρότο με μια βούρτσα κάτω από τρεχούμενο νερό, αναπόφευκτα του προκαλούμε μικρογρατζουνιές. Ακόμα και αν αυτές δεν είναι ορατές με γυμνό μάτι, για τα βακτήρια είναι μια ανοιχτή πόρτα. Επιπλέον, ένα υγρό καρότο είναι πολύ πιο επιρρεπές στο σάπισμα. Για τον λόγο αυτό, δεν πρέπει να πλένουμε τα ριζώδη λαχανικά αν πρόκειται να τα αποθηκεύσουμε για μεγάλο διάστημα. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να απομακρύνουμε απαλά με τα χέρια τα πολλά χώματα και να αφήσουμε τα καρότα να στεγνώσουν καλά στη σκιά. Το πλύσιμο θα πρέπει να γίνει ακριβώς πριν το μαγείρεμα. Εάν, τέλος, αγοράσατε ήδη πλυμμένα καρότα από το κατάστημα, να ξέρετε ότι η διάρκεια ζωής τους θα είναι εξορισμού μικρότερη και θα χρειαστεί να τα στεγνώσετε ιδιαίτερα προσεκτικά πριν τα βάλετε στην αποθήκη. Για του λόγου το αληθές, δείτε τη σύγκριση δύο καρότων μετά από ένα μήνα, ενός άπλυτου και ενός πλυμμένου. Ας μιλήσουμε τώρα πιο αναλυτικά για αυτή τη μοιραία γειτονιά που αναφέραμε στην αρχή. Η αποθήκευση καρότων δίπλα σε συγκεκριμένα προϊόντα μπορεί να μειώσει τη διάρκεια ζωής τους δραματικά και μάλιστα αρκετές φορές. Ο κύριος εχθρός, όπως ήδη γνωρίζουμε, είναι το αέριο εθυλένιο. Λειτουργεί στα λαχανικά σαν ορμόνη γύρανσης και η βασική παραγωγή εθυλενίου στο ψυγείο ή το κελάρι σας είναι τα μήλα, τα αχλάδια, οι μπανάνες, τα βερίκοκα, τα ροδάκινα και οι ντομάτες. Το να βάλετε μια ματσούκα καρότα δίπλα σε ένα καλάθι μήλα είναι σαν να τα τοποθετείτε δίπλα σε ένα εργοστάσιο παραγωγής δηλητηρίου. Κάτω από την επίδραση του εθυλενίου, τα καρότα όχι μόνο χαλάνε πιο γρήγορα, αλλά αποκτούν και μια έντονη πικρή γεύση λόγω της παραγωγής συγκεκριμένων ενώσεων των τερπενοειδών. Το ίδιο ισχύει και για τις πατάτες. Αν και δεν απελευθερώνουν τόσο εθυλένιο, δημιουργούν ένα άλλο πρόβλημα. Η πατάτα αναπνέει και απελευθερώνει υγρασία, αυξάνοντας την υγρασία γύρω της, κάτι που προκαλεί τη σύψη του καρότου. Το καρότο, με τη σειρά του, μπορεί να κάνει την πατάτα να βλαστήσει. Οι ιδανικοί γείτονες για τα καρότα είναι άλλα ριζώδη λαχανικά, όπως για παράδειγμα τα παντζάρια ή το σέλινο. Θυμηθείτε έναν απλό κανόνα. Τα φρούτα και τα καρότα πρέπει να μένουν σε διαφορετικά μέρη. Εδώ μπορεί να εμφανιστεί μια εικόνα με τους φίλους και τους εχθρούς του καρότου στην αποθήκευση. Ακόμα και αν έχετε λάβει υπόψη όλα τα προηγούμενα λάθη, το ψυγείο από μόνο του δεν αποτελεί εγγύηση επιτυχίας. Το σιρτάρι λαχανικών σε ένα κοινό ψυγείο συχνά δεν είναι το καταλληλότερο μέρος για να διατηρήσετε τα καρότα σας για μεγάλο χρονικό διάστημα. Γιατί? Πρώτον, συνήθως επικρατεί υπερβολική ξηρασία. Το σύστημα No Frost, που μας σώζει από τον πάγο, λειτουργεί με συνεχή κυκλοφορία ξηρού αέρα. Αυτός ο αέρας με τη σειρά του αφυδατώνει αλίπητα τα λαχανικά. Δεύτερον, η θερμοκρασία. Η ιδανική θερμοκρασία για την αποθήκευση καρότων είναι κοντά στους 0 βαθμούς Κελσίου με υγρασία 90 έως 95%. Στο σιρτάρι λαχανικών, η θερμοκρασία κυμαίνεται συνήθως στους 4 με 6 βαθμούς Κελσίου, ενώ η υγρασία είναι πολύ χαμηλότερη. Σε αυτές τις συνθήκες, οι ζωτικές λειτουργίες του καρότου δεν αδρανοποιούνται πλήρως. Συνεχίζει να αναπνέει και να καταναλώνει τα αποθέματά του. Τρίτον, είναι η ήδη αναφερθήσα κακή γειτονιά. Συχνά, στο ίδιο σιρτάρι βρίσκονται μήλα, ντομάτες και άλλοι εχθροί του καρότου. Επομένως, το να πετάξετε απλώς τα καρότα στο σιρτάρι λαχανικών είναι μια λύση που κρατάει το πολύ για 1 ή 2 εβδομάδες. Για πραγματικά μακροχρόνια συντήρηση πρέπει να δημιουργήσουμε για αυτά ειδικές, σχεδόν ιδανικές συνθήκες.
Αφού λοιπόν ξεσκεπάσαμε τα βασικά λάθη, πάμε τώρα στην προετοιμασία. Και όλα ξεκινούν με τη σωστή επιλογή του ίδιου του καρότου. Δεν κάνει κάθε ρίζα για μακροχρόνια αποθήκευση. Αν θέλετε τα καρότα σας να αντέξουν μήνες, πρέπει να τα επιλέξετε σαν να κάνατε casting. Ο ιδανικός υποψήφιος πρέπει να είναι σκληρός, σφριγγυλός, χωρίς το παραμικρό ίχνος μαρασμού. Εξετάστε προσεκτικά την κάθε ρίζα. Δεν πρέπει να έχει ρογμές, γρατσουνιές, σκούρες κοιλίδες ή ίχνης ύψης. Οποιαδήποτε ζημιά είναι μια πιθανή αιστεία μόλυνσης, η οποία μπορεί να εξαπλωθεί και στους γείτονές της. Δώστε προσοχή στο μέγεθος. Καλύτερα αποθηκεύονται οι μεσοπρώιμες και όψιμες ποικιλίες, οι ρίζες μεσαίου μεγέθους που είναι ίσχες, κονικές ή κυλινδρικές στο σχήμα. Τα πολύ μεγάλα, παραμορφωμένα καρότα έχουν συχνά σκληρό πυρήνα και συντηρούνται χειρότερα. Οι πρώιμες ποικιλίες, ειδικά τα μικρά και τρυφερά καρότα, προορίζονται για άμεση κατανάλωση. Επίσης, αποφύγετε τα καρότα με την πράσινη κορυφή. Αυτό είναι το τμήμα που εκτέθηκε στον ήλιο και μπορεί να πικρίζει. Και φυσικά, κανένα καρότο που έχει βλαστήσει. Αφιερώνοντας λίγο χρόνο στη σχολαστική επιλογή, βάζετε τις γεροπιασμένες βάσεις για μια επιτυχημένη αποθήκευση. Οπτικό υλικό. Δείχνουμε το ιδανικό ή τα κεποεσίστεναλα, ιδέκουνε το ιδανικό καρότο και δίπλα τα με αποτυχημένα δείγματα με ελαττώματα. Το επόμενο, εξαιρετικά σημαντικό βήμα, είναι το σωστό καθάρισμα. Όπως είπαμε, τα κοτσάνια πρέπει να αφαιρούνται αμέσως. Το πώς ακριβώς όμως θα γίνει αυτό, είναι και αυτό μια ολόκληρη τέχνη. Το να τα αποσπάσετε απλώς με τα χέρια είναι λάθος. Έτσι, μπορεί να τραυματίσετε την κορυφή του λαχανικού, αφήνοντας ένα ξεσκισμένο τραύμα που θα είναι εύκολη λία για τους μικροοργανισμούς. Ο πιο σωστός τρόπος είναι η χρήση ενός κοφτερού, καθαρού μαχαιριού. Το κόψιμο πρέπει να γίνει σε δύο φάσεις. Πρώτα αφαιρείτε το πράσινο μέρος, τα φύλλα. Έπειτα, με δεύτερη τομή, αφαιρείτε η ίδια η κορυφή της ρίζας, κυριολεκτικά μισό ή 1/100, ακριβώς πάνω από το σημείο όπου ξεκινούσαν τα φύλλα. Γιατί το κάνουμε αυτό? Αυτό το διπλό κόψιμο εξυπηρετεί δύο βασικούς σκοπούς. Πρώτον, αφαιρούμε εγγυημένα όλα τα σημεία ανάπτυξης, ώστε το καρότο να μην αρχίσει να βλασταίνει όσο είναι αποθηκευμένο, καταναλώνοντας έτσι πολύτιμη ενέργεια και θρεπτικά συστατικά. Δεύτερον, η ομαλή και λία τομή στεγνώνει και ενώνει σταδιακά, σχηματίζοντας μία προστατευτική κρούστα. Αυτή η κρούστα εμποδίζει τόσο την απώλεια υγρασίας, όσο και την είσοδο βακτηρίων. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο πρέπει να κόψετε και τη λεπτή άκρη, την ουρά, του καρότου, αν υπάρχει. Αυτή η απλή διαδικασία αυξάνει σημαντικά τις πιθανότητες το ριζώδες λαχανικό να αντέξει μέχρι την άνοιξη, διατηρώντας την αρχική του μορφή. Σας παρουσιάζουμε αναλυτικά τη διαδικασία του διπλού καθαρίσματος σε κοντινό πλάνο. Ζέπας ή αποξήρανση. Πολλοί υποτιμούν ή παραλείπουν αυτό το στάδιο και είναι λάθος. Είναι εξίσου κρίσιμο με το σωστό κλάδεμα. Θυμάστε που είπαμε ότι η υγρασία είναι ένας από τους κύριους εχθρούς κατά την αποθήκευση, καθώς προκαλεί σύψη. Λοιπόν, ακόμα κι αν δεν πλύνατε τα καρότα, αλλά τα φέρατε από το υγρό χώμα ή τα αγοράσατε από κατάστημα όπου μπορεί να τα ψέκασαν, υπάρχει πλεονάζουσα υγρασία στην επιφάνειά τους. Αυτή την υγρασία πρέπει να την αφαιρέσουμε πριν βάλουμε τα ριζώδη λαχανικά στον τάφο αποθήκευσης. Γι' αυτό, απλώστε τα καρότα σε μία στρώση σε ξηρό, σκοτεινό και καλά αεριζόμενο μέρος. Ιδανικό είναι ένα κλειστό μπαλκόνι, μια βεράντα, ένα γκαράζ ή απλά ένα δωμάτιο με ανοιχτό παράθυρο, αλλά χωρίς απευθείας ηλιακή ακτινοβολία. Ο ήλιος μπορεί να προκαλέσει μάρανση και πρασίνισμα των κορυφών. Απλώστε τα καρότα πάνω σε εφημερίδες, λινάτσα ή χαρτόνι και αφήστε τα έτσι για μερικές ώρες ή ακόμα καλύτερα για μια ολόκληρη μέρα. Περιστασιακά πηγαίνετε και γυρίστε τα ώστε να στεγνώσουν από όλες τις πλευρές. Ο στόχος δεν είναι να μαραθούν τα καρότα, αλλά απλώς να αφαιρεθεί η επιφανειακή υγρασία. Μετά από αυτή την αποξήρανση, οι τομές στις κορυφές και τις άκρες θα πρέπει να έχουν κλείσει ελαφρώς, να έχουν φελοποιηθεί. Αυτό είναι το σημάδι ότι τα καρότα είναι έτοιμα για το επόμενο στάδιο. Λοιπόν, τα καρότα μας έχουν επιλεγεί, καθαριστεί και στεγνώσει.
είναι έτοιμα για το επόμενο βήμα. Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε τα χαρτιά μας και να αποκαλύψουμε την πιο ευφυή μέθοδο αποθήκευσης. Είναι μια μέθοδος πανάρχαια, την χρησιμοποιούσαν ακόμη και οι προγιαγιάδες μας, οι οποίες δεν είχαν ψυγεία, αλλά έπρεπε να κρατήσουν τη συγκομιδή μέχρι την επόμενη άνοιξη. Η ουσία της μεθόδου είναι να δημιουργήσουμε για το καρότο ένα περιβάλλον που να προσομοιάζει όσο το δυνατόν περισσότερο στις φυσικές του συνθήκες, δηλαδή να νομίζει ότι είναι ακόμα στο χώμα. Ουσιαστικά θα το ξεγελάσουμε, κάνοντας το να πιστέψει ότι βρίσκεται ακόμα στο λαχανόκηπο. Για αυτό θα χρειαστούμε μόνο 3 πράγματα. Πρώτον, το δοχείο αποθήκευσης. Αυτό μπορεί να είναι ένα ξύλινο τελάρο, ένα πλαστικό κουτί, ένα σεμαγέ κουβάς ή ακόμα και ένα χοντρό χαρτόκουτο. Το κύριο ζητούμενο είναι το δοχείο να είναι καθαρό, στεγνό και να μην το διαπερνά το φως. Δεύτερον, οι ίδιες οι ρίζες, τα καρότα. Και τρίτον, το μυστικό μας συστατικό, το υλικό πλήρωσης, το οποίο θα κάνει στην ουσία τη μαγεία. Αυτό το υλικό θα έχει πολλαπλούς ρόλους. Θα μονώνει τα καρότα μεταξύ τους, θα διατηρεί σταθερή την υγρασία και τη θερμοκρασία και θα εμποδίζει την ανάπτυξη μικροβίων. Ας δούμε λοιπόν αναλυτικότερα τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ως υλικό πλήρωσης. Δείχνουμε διάφορες επιλογές δοχείων και υπονοούμε το υλικό πλήρωσης χωρίς να το αποκαλύπτουμε. Η βασική και πιο κλασική επιλογή υλικού για τη μέθοδό μας είναι η απλή άμμος. Προσοχή όμως! Μην βιαστείτε να τρέξετε στην κοντινότερη παιδική αμμοδόχο. Χρειαζόμαστε έναν πολύ συγκεκριμένο τύπο άμμου. Η ιδανική λύση είναι η καθαρή άμμος ποταμού ή η οικοδομική άμμος, αλλά να μην είναι ούτε πολύ ψηλή σαν σκόνη, ούτε πολύ χοντρή σαν χαλίκι. Η άργυλος ή η αργυλώδης άμμος επίσης δεν κάνει, γιατί θα σβολιάσει και δεν θα επιτρέπει την καλή κυκλοφορία του αέρα. Το πιο σημαντικό κριτήριο για την άμμο είναι η υγρασία της. Πρέπει να είναι μετρίως νοπή. Όχι βρεγμένη, από την οποία τρέχει νερό, αλλά ούτε και τελείως ξερή. Πώς θα ελέγξετε την ιδανική υγρασία? Σφίξτε μια χούφτα άμμο στην παλάμη σας. Πρέπει να σχηματίσει έναν σβόλο, αλλά όταν ανοίξετε το χέρι, να διαλυθεί εύκολα. Αν δεν σχηματίζει σβόλο, είναι πολύ ξηρή. Αν στάζει νερό, είναι πολύ βρεγμένη. Η ξηρή άμμος θα απορροφήσει την υγρασία από τα καρότα, ενώ η πολύ βρεγμένη θα προκαλέσει σύψη. Πριν τη χρήση, οποιαδήποτε άμμος, ειδικά αν τη μαζέψατε από εξωτερικό χώρο, πρέπει να ψηθεί καλά, να αποστηρωθεί, στο φούρνο ή σε ταψί πάνω στη φωτιά, ώστε να σκοτωθούν τυχόν σπόρια μυκήτων και οι προνύμφες των παρασίτων. Αφού ψηθεί, πρέπει να την αφήσετε να κρυώσει και στη συνέχεια να την ψεκάσετε ελαφρά με νερό, χρησιμοποιώντας ένα σπρέι, μέχρι να φτάσει στην επιθυμητή σύσταση. Είναι μια διαδικασία που απαιτεί λίγο κόπο, αλλά το αποτέλεσμα θα σας δικαιώσει. Τι γίνεται αν δεν έχετε εύκαιρη άμμο και δεν θέλετε να μπλέξετε με ψήσιμο και ίγρανση? Υπάρχει μια εξαιρετική εναλλακτική, το πριονίδι κονοφόρων. Δεν είναι απλώς ένα υλικό αποθήκευσης, αλλά ένας πραγματικός φυσικός συντηρητικός παράγοντας. Μέσα στο πριονίδι πεύκου, έλατου ή ελάτης υπάρχουν φυτονίσθια, πτυτικές ουσίες με πανίσχυρη αντιβακτηριακή και αντιμυκητιακή δράση. Αυτές οι ουσίες καταστέλουν την ανάπτυξη μούχλας και σύψης, δημιουργώντας ένα υγιές, σχεδόν αποστηρωμένο περιβάλλον για τα καρότα. Το πριονίδι, σε αντίθεση με την άμμο, δεν χρειάζεται καμία ειδική προετοιμασία. Αρκεί απλώς να αγοράσετε ένα σακί από ένα pet shop, αυτά που προορίζονται για τρωκτικά, ή από ένα κέντρο κήπου. Πρέπει να είναι στεγνό και καθαρό, χωρίς μεγάλα κομμάτια ξύλου ή σκουπίδια. Το πριονίδι απορροφά τέλεια την υπερβολική υγρασία αν τυχόν εμφανιστεί και ταυτόχρονα δημιουργεί ένα στρώμα αέρα γύρω από τα ριζώματα, επιτρέποντάς τους να αναπνέουν. Η μόνη λεπτομέρεια είναι ότι το πριονίδι από φυλλοβόλα δέντρα, όπως η βελανιδιά ή η σιμίδα, δεν είναι κατάλληλο για την αποθήκευση καρότων, καθώς μπορεί να περιέχει τανίνες που επηρεάζουν τη γεύση. Χρειαζόμαστε αποκλειστικά κονοφόρα. Πρόκειται για έναν εύκολο, καθαρό και εξαιρετικά αποτελεσματικό τρόπο που αποδίδει τέλεια. Δείχνουμε τον σάκο με το πριονίδι κονοφόρων. Η τρίτη και ίσως η πιο εξωτική, αλλά σίγουρα εξίσου αποτελεσματική επιλογή για γέμισμα είναι το βρύο σφάγνο. Αν μένετε κοντά σε δάσος ή σε κάποια βαλτώδη περιοχή, μπορείτε να το βρείτε πανεύκολα.
Πωλείται επίσης σε ανθοπολεία και καταστήματα κήπου, αφού χρησιμοποιείται πολύ για την ανάπτυξη ορχιδέων. Όσον αφορά τις ιδιότητες συντήρησης, το σφάγνο είναι πραγματικός πρωταθλητής. Πρώτον, είναι απίστευτα υγροσκοπικό. Με άλλα λόγια, μπορεί να απορροφήσει υγρασία μέχρι και 20 φορές το δικό του βάρος. Αυτό σημαίνει ότι θα ρουφήξει κάθε περιττή υγρασία και συμπίκνωση, διατηρώντας την ιδανική ισορροπία. Δεύτερον, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, το σφάγνο περιέχει τη σφαγνόλη, μια ουσία που λειτουργεί ως πανίσχυρο φυσικό αντισηπτικό. Δεν είναι τυχαίο ότι σε εποχές πολέμου το χρησιμοποιούσαν ως υλικό για επιδέσμους, αφού απολυμμένει τις πληγές. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο θα απολυμάνει και τα καρότα μας, καταστέλλοντας απολύτως όλες τις διαδικασίες σύψης. Πριν τη χρήση, το βρύο πρέπει να στεγνώσει ελαφρώς, αλλά όχι μέχρι να γίνει εντελώς ξηρό. Θα πρέπει να παραμένει ελαφρώς νοπό και ελαστικό. Η αποθήκευση με σφάγνο είναι, θα λέγαμε, η premium επιλογή, η οποία σας δίνει πρακτικά 100% εγγύηση συντήρησης. Σας δείχνουμε πώς ακριβώς μοιάζει το βρύο σφάγνο. Ας μιλήσουμε τώρα για την επιλογή της κατοικίας των καρότων μας. Η συσκευασία παίζει καθοριστικό ρόλο. Η ιδανική επιλογή είναι ένα ξύλινο τελάρο, όχι πολύ μεγάλο, χωρητικότητας έως 20 κιλά. Το ξύλο είναι ένα υλικό που αναπνέει και βοηθά στη διατήρηση του σωστού μικροκλίματος. Αν το τελάρο έχει κενά, καλό είναι να τα καλύψουμε εσωτερικά με χαρτί ή χαρτόνι, ώστε να μην πέσει έξω το υλικό πλήρωσης. Μια εξαιρετική εναλλακτική λύση είναι τα χοντρά χαρτόκουτα από οικιακές συσκευές ή τρόφιμα. Είναι δωρεάν και διατηρούν καλά το σχήμα τους. Επίσης, μπορούν να χρησιμοποιηθούν πλαστικά δοχεία αποθήκευσης, αλλά καλό θα ήταν να ανοίξουμε μερικές μικρές τρύπες στα τυχώματα και στο καπάκι τους για αερισμό. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ακόμα και παλιούς εμαγέ κουβάδες ή κατσαρόλες. Το βασικό είναι να μην υπάρχουν σκασίματα στο σμάλτο, γιατί διαφορετικά το μέταλλο θα σκουριάσει και θα έρθει σε επαφή με τα λαχανικά. Το μέγεθος της συσκευασίας είναι σημαντικό. Σε πολύ μεγάλους περιέκτες, τα καρότα στα κάτω στρώματα ενδέχεται να συμπιεστούν από το βάρος των πάνω. Είναι προτιμότερο να χρησιμοποιήσουμε πολλά μικρότερα τελάρα παρά ένα τεράστιο. Και φυσικά, κάθε συσκευασία πριν χρησιμοποιηθεί πρέπει να πλυθεί σχολαστικά, να στεγνωθεί και, αν είναι δυνατόν, να απολυμανθεί, για παράδειγμα, με διάλειμμα υπερμαγκανικού καλίου. Φτάσαμε στην πιο κρίσιμη στιγμή, την τεχνολογία της αποθήκευσης. Εδώ χρειάζεται προσοχή και η τήρηση μερικών απλών κανόνων. Φανταστείτε πως παίζετε τέτρις, όπου κάθε καρότο είναι ένα πολύτιμο κομμάτι. Στόχος μας είναι να τα τοποθετήσουμε έτσι, ώστε να περάσουν το χειμώνα άνετα. Ανεξάρτητα από το υλικό πλήρωσης που θα επιλέξετε, άμμο, πριονίδι ή βρύα, η αρχή παραμένει η ίδια. Θα φτιάξουμε μια τούρτα με στρώσεις. Η τοποθέτηση πρέπει να γίνει πολύ προσεκτικά για να μην τραυματιστούν τα ριζώματα. Δεν πρέπει να τα πετάμε μέσα στο τελάρο, ούτε να τα συμπιέζουμε. Κάθε στρώση υλικού πρέπει να καλύπτει εντελώς την προηγούμενη στρώση καρότων, χωρίς να αφήνει κενά. Αυτό θα δημιουργήσει μια ατομική κάψουλα για κάθε καρότο, προστατεύοντάς το από την αφυδάτωση και την επαφή με τους γειτονές του. Έτσι, αν ένα καρότο αρχίσει να χαλάει, χάρη σε αυτή την μόνωση, η σύψη δεν θα μεταδοθεί στα υπόλοιπα. Αυτή η απλή αρχή του διαχωρισμού είναι το κλειδί της επιτυχίας. Ας δούμε βήμα-βήμα πώς ακριβώς γίνεται αυτή η διαδικασία. Ξεκινάμε την επίδειξη της αποθήκευσης, χρησιμοποιώντας ως παράδειγμα ένα τελάρο και άμμο. Λοιπόν, πρώτο βήμα. Ας φτιάξουμε τη βάση. Παίρνουμε το καθαρό και στεγνό μας δοχείο, ένα τελάρο, ένα κουτί ή έναν κουβά. Στον πάτο, απλώνουμε ένα στρώμα από το υλικό πλήρωσης που έχουμε επιλέξει, άμμο, πριονίδι ή βρύα. Το πάχος αυτού του πρώτου, βασικού στρώματος, πρέπει να είναι περίπου 3 με 5 εκατοστά. Μην τσιγκουνευτείτε το υλικό. Αυτό το στρώμα θα λειτουργήσει ως αμορτισέρ, αλλά και θα απορροφήσει τυχόν περιττή υγρασία που μπορεί να μαζευτεί στον πάτο. Ισιώστε το ελαφρά με το χέρι, ώστε να δημιουργηθεί μια ομοιόμορφη επιφάνεια. Αν χρησιμοποιείτε άμμο, βεβαιωθείτε ότι έχει τη σωστή υγρασία, όπως ακριβώς συζητήσαμε προηγουμένως. Αν πρόκειται για πριονίδι ή βρύα, αυτά πρέπει να είναι στεγνά ή ελαφρώς νοπά. Αυτό το μαξιλά
Το μαξιλαράκι είναι το θεμέλιο της αποθήκευσής μας. Από το πόσο σωστά θα τοποθετηθεί, εξαρτάται η άνεση του κατώτερου στρώματος καρότων, το οποίο θα δεχθεί το κύριο βάρος. Μόλις ετοιμαστεί η βάση, μπορούμε να ξεκινήσουμε την τοποθέτηση της πρώτης σειράς των ριζωδών λαχανικών μας. Δείχνουμε τη διαδικασία, απλώνουμε το πρώτο στρώμα άμμου και το ισιώνουμε. Δεύτερο βήμα. Πώς στρώνουμε τα καρότα. Πάνω στο στρώμα που έχουμε φτιάξει με το υλικό πλήρωσης, ξεκινάμε να τοποθετούμε προσεκτικά την πρώτη σειρά από καρότα. Εδώ υπάρχει ένας χρυσός και απαράβατος κανόνας. Τα καρότα σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να ακουμπούν μεταξύ τους. Πρέπει να αφήνετε ένα κενό 1 ή 2 εκατοστών τουλάχιστον. Ούτε, φυσικά, πρέπει να εφάπτονται στα τυχώματα του κυβωτίου. Γιατί είναι τόσο σημαντικό αυτό? Καταρχάς, η επαφή λειτουργεί ως γέφυρα μετάδοσης για τυχόν μολύνσεις. Αν ένα καρότο αρχίσει να χαλάει, θα μολύνει αμέσως όποιο άλλο αγγίζει. Δεύτερον, στα σημεία που εφάπτονται, διαταράσσεται η κυκλοφορία του αέρα και συσσωρεύεται η υγρασία, κάτι που φυσικά οδηγεί ξανά στη σύψη. Στρώνουμε τα καρότα σε μία μονή σειρά, σαν στρατιώτες στην παράταξη, αφήνοντας αρκετό κενό χώρο ανάμεσά τους. Μόλις ολοκληρώσουμε την πρώτη στρώση, παίρνουμε το υλικό μας και το απλώνουμε από πάνω, προσεκτικά αλλά γενναιόδωρα. Πρέπει να καλύψει πλήρως όλους τους ριζόκαρπους και να γεμίσει όλα τα κενά ανάμεσά τους. Το στρώμα του υλικού πάνω από τα καρότα πρέπει να έχει πάχος 2 με 3 εκατοστά. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε ουσιαστικά μία στρώση καρότων, η οποία είναι εντελώς βυθισμένη και καλυμμένη από το υλικό πλήρωσης. Δείχνουμε πώς στρώνουμε τα καρότα και πώς τα σκεπάζουμε με την άμμο. Τρίτο βήμα. Οι τελευταίες πινελιές. Πάνω από την πρώτη στρώση καρότων, την οποία έχουμε ήδη καλύψει τελείως, αρχίζουμε να φτιάχνουμε τη δεύτερη. Η τεχνική είναι ακριβώς η ίδια. Απλώνουμε τα καρότα έτσι ώστε να μην ακουμπούν μεταξύ τους, ούτε στα τυχώματα του κυβωτίου. Μπορούμε επίσης να τα βάλουμε σε στυλ σκακέρας, σε σχέση με την κάτω στρώση. Στη συνέχεια, καλύπτουμε ξανά γενναιόδωρα με το υλικό πλήρωσης, κρύβοντας εντελώς τα καρότα. Επαναλαμβάνουμε αυτή τη διαδικασία στρώση-στρώση μέχρι να γεμίσει το κυβότιο ή μέχρι να τελειώσουν τα καρότα μας. Είναι σημαντικό να μην γεμίσουμε το κυβότιο μέχρι το χείλος. Αφήστε ένα κενό περίπου 5 με 10 εκατοστών στην κορυφή. Η τελευταία, επάνω στρώση, πρέπει να είναι από υλικό πλήρωσης, με πάχος τουλάχιστον 5 εκατοστά. Αυτό θα λειτουργήσει σαν κουβέρτα, προστατεύοντας τα καρότα από τις αλλαγές θερμοκρασίας και το φως. Αφού γεμίσει το κυβότιο, δεν χρειάζεται να κλείσουμε σφιχτά το καπάκι. Είναι καλύτερο να το καλύψουμε με ένα κομμάτι χαρτόνι ή λινάτσα, ώστε να εξασφαλίσουμε την ελάχιστη κυκλοφορία αέρα, αλλά ταυτόχρονα να το προστατεύσουμε από το φως. Αυτά ήταν. Τα καρότα μας είναι συσκευασμένα και έτοιμα να ξεκινήσουν τη χειμερή ανάρκη τους. Το μόνο που μένει είναι να βρούμε ένα κατάλληλο μέρος για να τα αποθηκεύσουμε. Δείχνουμε το γεμάτο κυβότιο. Και τώρα, πού ακριβώς θα τοποθετήσουμε το πολύτιμο κυβότιό μας? Ο ιδανικός χώρος αποθήκευσης καρότων πρέπει να πληρεί 3 κριτήρια: σκοτάδι, δροσιά και σταθερότητα. Η βέλτιστη θερμοκρασία είναι από 0 έως 2 βαθμούς Κελσίου. Η υγρασία του αέρα πρέπει να κυμαίνεται γύρω στο 90 με 95%. Σε αυτές τις συνθήκες, όλες οι ζωτικές διαδικασίες του ριζώδους λαχανικού σχεδόν αδρανούν, μπαίνοντας σε έναν τύπο αναστολής. Φυσικά, το ιδανικό μέρος είναι η κάβα ή το υπόγειο. Αλλά τι γίνεται με τον κάτοικο της πόλης? Μια εξαιρετική επιλογή είναι ένα τζαμαρία, αλλά όχι θερμομονωμένο, μπαλκόνι ή λότζια. Τον χειμώνα, η θερμοκρασία εκεί παραμένει ακριβώς στην κατάλληλη περιοχή. Το βασικό είναι να βεβαιωθούμε ότι το κυβότιο δεν βρίσκεται δίπλα σε τοίχο που βλέπει στον ήλιο και ότι η θερμοκρασία δεν πέφτει κάτω από το 0. Σε περιόδους έντονου παγετού θα πρέπει να καλύψουμε το κυβότιο με παλιές κουβέρτες ή φελιζόλ για να μην παγώσουν τα καρότα. Το κατεψυγμένο καρότο, όταν αποψυχθεί, γίνεται μαλακό και νερουλό. Επίσης, μια δροσερή αποθήκη ή ένας προθάλαμος είναι κατάλληλα, εφόσον η θερμοκρασία δεν ξεπερνά τους 5 με 6 βαθμούς Κελσίου. Όσο υψηλότερη είναι η θερμοκρασία, τόσο μικρότερος είναι ο χρόνος αποθήκευσης. Στη ζέστη,
το καρότο θα αρχίσει να βλασταίνει και γρήγορα θα χάσει την ποιότητά του. Τι γίνεται όμως αν δεν έχετε ούτε υπόγειο ούτε ψυχρό μπαλκόνι, αλλά μόνο ένα ζεστό διαμέρισμα στην πόλη? Σημαίνει αυτό ότι η μέθοδος δεν είναι για εσάς? Όχι βέβαια. Μπορείτε να την προσαρμόσετε. Φυσικά, δεν θα μπορέσετε να αποθηκεύσετε με αυτόν τον τρόπο σακιά ολόκληρα με καρότα, αλλά είναι απολύτως εφικτό να διατηρήσετε 2-3 κιλά για 1 ή 2 μήνες. Γι' αυτό θα χρειαστούμε όχι ένα τελάρο, αλλά ένα μικρό πλαστικό δοχείο με καπάκι. Η τεχνολογία είναι η ίδια. Στον πάτο ρίχνουμε το υλικό πλήρωσης. Σε συνθήκες διαμερίσματος, είναι πιο βολικό να χρησιμοποιήσουμε ξηρό πριονίδι κονοφόρων ή βρύα, ώστε να αποφύγουμε την ταλαιπωρία της υγρής άμμου. Στη συνέχεια, στρώνουμε μια στρώση καρότα, τα καλύπτουμε με υλικό και ούτω καθεξής. Στο καπάκι του δοχείου πρέπει οπωσδήποτε να ανοίξουμε μερικές μικρές τρύπες για αερισμό. Και πού το αποθηκεύουμε? Βρείτε το πιο δροσερό σημείο του σπιτιού σας. Αυτό μπορεί να είναι το πάτωμα δίπλα στην μπαλκονόπορτα, μέσα σε μια ντουλάπα στην εξωτερική, πιο ψυχρή πλευρά του σπιτιού, ή ακόμα και στον πάτο του ψυγείου, στο σιρτάρι των λαχανικών. Ναι, επιστρέφουμε στο ψυγείο, αλλά τώρα τα καρότα μας θα είναι πλήρως προστατευμένα μέσα στην κάψουλα, τους από το στέγνομα και τη γυτνίαση με άλλα τρόφιμα. Σε αυτές τις συνθήκες θα διατηρηθούν πολύ περισσότερο από ότι απλώς μέσα σε μια σακούλα. Είναι μια εξαιρετική συμβιβαστική λύση για το διαμέρισμα. Το τελευταίο, αλλά εξίσου σημαντικό σημείο, είναι ο τακτικός έλεγχος και η φροντίδα. Ακόμα και αν η αποθήκευση είναι ιδανική, καλό είναι να ελέγχετε τις προμήθειές σας τουλάχιστον μία φορά τον μήνα. Ανακατέψτε απαλά το ανώτερο στρώμα και ελέγξτε μερικά καρότα. Πρέπει να είναι σφιχτά και στεγνά στην αφή. Αν παρατηρήσετε ότι το υλικό πλήρωσης έγινε υπερβολικά υγρό ή, αντίθετα, ξεράθηκε, πρέπει να το διορθώσετε. Η υπερβολική υγρασία στην άμμο ή το πριονίδι μπορεί να προκαλέσει σύψη. Σε αυτή την περίπτωση, πρέπει να μεταφέρετε το κυβότιο σε ένα πιο ξηρό και αεριζόμενο μέρος. Αν πάλι το υλικό έχει στεγνώσει εντελώς και βλέπετε ότι τα καρότα έχουν αρχίσει να χάνουν τη σφριγιλότητά τους, μπορείτε να ψεκάσετε πολύ προσεκτικά και ελαφρά το ανώτερο στρώμα με νερό από ένα ψεκαστήρα. Προσοχή όμως! Μην το παρακάνετε. Αν ανακαλύψετε ένα χαλασμένο λαχανικό με σημάδια μούχλας ή σύψης, πρέπει να το αφαιρέσετε αμέσως μαζί με όλο το υλικό πλήρωσης γύρω του. Το σημείο όπου βρισκόταν μπορείτε να το πασπαλίσετε με τριμμένη κυμολία ή στάχτη για απολύμανση. Αυτοί οι τακτικοί έλεγχοι θα σας βοηθήσουν να εντοπίσετε το πρόβλημα έγκαιρα και να σώσετε την υπόλοιπη συγκομιδή. Η προσοχή σας είναι η καλύτερη εγγύηση για τη μακρά και ευτυχισμένη ζωή των καρότων σας. Λοιπόν, ας κάνουμε μια σύνοψη. Τέρμα πια τα μαραμένα και σάπια λαχανικά στο ψυγείο. Εσείς κι εγώ καταρρίψαμε τους βασικούς μύθους και μάθαμε μια πραγματικά ευφυή μέθοδο, δοκιμασμένη στον χρόνο. Φανταστείτε, είναι Φεβρουάριος, έξω έχει χιονοθύελλα και εσείς κατεβαίνετε στο μπαλκόνι, σκάβετε το κυβότιο με την άμμο ή το πριονίδι και βγάζετε ένα καρότο τέλεια σκληρό, ζουμερό και τραγανό. Σαν να το είχατε μόλις βγάλει από το χωράφι. Αυτό δεν είναι μαγεία, αλλά η απλή κατανόηση της βιολογίας του λαχανικού και η δημιουργία των σωστών συνθηκών για αυτό. Το κύριο μυστικό είναι η απομόνωση κάθε ριζόδους λαχανικού και η διατήρηση σταθερής θερμοκρασίας και υγρασίας. Αυτό όχι μόνο θα διατηρήσει τα λαχανικά σας, αλλά θα σας εξοικονομήσει χρήματα και νεύρα, γλιτώνοντάς σας από το πέταγμα χαλασμένων προϊόντων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος. Ελπίζω να σας φάνηκε πραγματικά χρήσιμο. Αν ναι, παρακαλώ υποστηρίξτε το κανάλι με ένα like και κάντε εγγραφή για να μην χάσετε άλλα εξαιρετικά life hacks. Και τώρα μια ερώτηση για εσάς. Ποιο είναι το δικό σας μεγαλύτερο μυστικό αποθήκευσης λαχανικών που είστε πρόθυμοι να μοιραστείτε? Γράψτε στα σχόλια. Ας δημιουργήσουμε μαζί την καλύτερη βάση γνώσεων